Πώς ο διάβολος μας κρατάει μακριά από τον Ιησού Χριστό? Κάποτε ο διάβολος κάλεσε μια παγκόσμια συνέλευση δαιμόνων. Στην εναρκτήρια ομιλία του, ανάμεσα στα άλλα, είπε: «Δεν μπορούμε να εμποδίσουμε τους χριστιανούς να πηγαίνουν στην εκκλησία. Δεν μπορούμε να τους εμποδίσουμε να διαβάζουν την Αγία Γραφή και να γνωρίζουν την αλήθεια. Δεν μπορούμε ούτε ακόμα να τους εμποδίσουμε να έχουν μια ζωντανή στενή σχέση με τον σωτήρα τους. Άπαξ και αποκτήσουν αυτή τη σύνδεση με τον Ιησού, εμείς χάνουμε κάθε δύναμη πάνω τους. Έτσι, το μόνο που μας μένει είναι να τους κλέψουμε το χρόνο τους. Ας πηγαίνουν στην εκκλησία, δεν πειράζει. Ας έχουν εκεί τις συναισθιάσεις τους και όλα τα υπόλοιπα. Ας έχουν έργο και δράση. Μόνο να μην έχουν χρόνο να αναπτύξουν αυτή τη ζωντανή σχέση με τον Ιησού». Να τι θέλω από εσάς. Αποσπάστε τους την προσοχή από το σωτήρα τους και εμποδίστε τους από το να έχουν θερμή και στενή σχέση μαζί του όλη μέρα. Ας τους παρασύρουμε σε μια χαλαρή σχέση με τον Ιησού, τυπική σχέση, χωρίς γνήσια πίστη και αγάπη για Αυτόν. «Πώς θα το κάνουμε αυτό?» ρώτησαν τότε οι δαίμονες. «Βάλτε τους να ασχολούνται με τα δευτερεύοντα θέματα και βρείτε τρόπους αμέτρητους να κρατάτε απασχολημένο το μυαλό τους», απάντησε. «Βάλτε μέσα τους τον πειρασμό να ξοδεύουν, να ξοδεύουν και να δανείζονται χρεώνοντας τις κάρτες τους. Πείστε τις γυναίκες τους να πάνε να δουλεύουν πολλές ώρες εκτός σπιτιού και τους άντρες να δουλεύουν 6-7 μέρες την εβδομάδα, 10-12 ώρες την ημέρα, έτσι ώστε να μπορούν να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες του τρόπου ζωής τους. Εμποδίστε τους να ξοδεύουν χρόνο με τα παιδιά τους. Έτσι, καθώς θα διασπάται η οικογένειά τους, σύντομα το σπίτι τους δεν θα αποτελεί πια για αυτούς καταφύγιο από την πίεση της δουλειάς τους. Κρατάτε πάντα το μυαλό τους τόσο γεμάτο με ερεθίσματα, ώστε να είναι αδύνατο να ακούσουν τη σιγανή και απαλή φωνή του Θεού. Βάλτε τους να παίζουν το ραδιόφωνο και το CD όποτε οδηγούν. Φροντίστε να έχουν συνεχώς ανοιχτά στο σπίτι τους τα CD, το βίντεο, την τηλεόραση και τους υπολογιστές. Βάλτε σε κάθε κατάστημα και εστιατόριο που μπαίνουν μουσική, που να παίζει ασταμάτητα. Αυτό θα συννεφιάζει το μυαλό τους και θα δυνατήσει την κοινωνία τους με τον Χριστό, μέσω της προσευχής. Γεμίστε τα τραπέζια τους με περιοδικά και εφημερίδες. Κάντε τους υπερκαταναλωτικά όντα, να αγοράζουν, να ξοδεύουν, χωρίς να έχουν τίποτα από αυτά πραγματική ανάγκη. Να ασχολούνται, να ταλαιπωρούνται και να απομακρύνονται από τον Ιησού Χριστό. Σφυροκοπάτε τα μυαλά τους ακατάπαυστα με ειδήσεις όλο το 24ωρο. Γεμίστε τους δρόμους με διαφημιστικές αφήσεις, ώστε να μην τους αφήνετε στιγμή σε ησυχία όσο οδηγούν ή περπατούν. Πλημμυρίστε τα γραμματοκιβώτια τους με άχρηστα διαφημιστικά, καταλόγους ρούχων, τυχερών παιχνιδιών και κάθε τι που προάγει ψεύτικες ελπίδες ευημερίας. Βάλτε κοκαλιάρικα μοντέλα στα εξώφυλλα των περιοδικών και στην τηλεόραση, ώστε οι άντρες να θεωρούν αυτά ως πρότυπα ομορφιάς και να μην ικανοποιούνται με την εμφάνιση της γυναίκας τους. Δώστε κούραση στις συζύγους, ώστε τα βράδια να μην είναι σε θέση να χαρούν σαν ζευγάρια με τους άντρες τους. Δώστε τους πονοκεφάλους, ώστε οι άντρες να έχουν παράπονα, πικρίες και να αρχίσουν να ψάχνουν αλλού για ευχαρίστηση. Αυτό θα διαλύσει γρήγορα τις οικογένειες. Διαφημίστε τον Άη Βασίλη, ώστε να κλέψετε την προσοχή των παιδιών από το αληθινό νόημα των Χριστουγέννων. Το Πάσχα διαδώστε τα κουνελάκια και τα κόκκινα αυγά στη θέση του μηνύματος της Ανάστασης και της νίκης της αμαρτίας. Ακόμα και στη διασκέδασή τους φέρτε τους στα άκρα, όταν γυρίζουν από διακοπές να είναι πτώμα στην κούραση και να έχουν μετανιώσει για τις επιλογές τους. Μην τους αφήνετε να βγαίνουν στη φύση και να παρατηρούν ό,τι έφτιαξε ο Θεός. Αντί γι' αυτό, στέλνετε τους σε λούνα πάρκ, γήπεδα, κινηματογράφους, παιδότοπους και κονσέρτα.
Κρατάτε τους πάντα υπεραπασχολημένους, να μην σκέφτονται, να μην αναζητούν, να μην προβληματίζονται. Και όταν συναντιόνται για πνευματική συντροφιά με άλλους πιστούς, κάντε ώστε να φεύγουν από εκεί με διαταραγμένη συνείδηση. Δώστε τους να ασχολούνται με τόσους πολλούς καλούς στόχους, που να μην έχουν χρόνο ούτε ανάγκη να ζητήσουν τη δύναμη του Ιησού στη ζωή τους. Σύντομα θα δουλεύουν ασταμάτητα για αυτόν τον καλό σκοπό, που όμως ο Θεός δεν τους το ανέθεσε, θυσιάζοντας την υγεία τους, την οικογένειά τους, σε αυτόν με μεγάλη πιθανότητα να τα χάσουν και τα δύο. Θα δουλέψει σίγουρα το σχέδιο αυτό. Οι δαίμονες έτρεξαν γρήγορα να βάλουν σε εφαρμογή όλα αυτά, ώστε οι χριστιανοί να μην έχουν χρόνο για τη σωτηρία τους.